Is it getting better? Or do you feel the same? Για μία ακόμα φορά, όπως άλλωστε συμβαίνει καθημερινά, στο κέντρο υποδοχής αστέγων του Δήμου Αθηναίων, αναξιοπαθούντες συνάνθρωποι μας συγκεντρώθηκαν για το συσίτιο που πραγματοποιεί ο Δήμος Αθηναίων σε συνεργασία με την Εκκλησία της Ελλάδος. Περισσότερες από 1.000 μερίδες φαγητό διανεμήθηκαν σε όσους το είχαν ανάγκη και αυτή τη φορά ήταν η σειρά των παιδιών του Κολεγίου Αθηνών να αναλάβουν τη διανομή σε μια εθελοντική πρωτοβουλία. Η μέρα όμως έκρυβε μια ακόμα σημαντική εξέλιξη. Την επίσκεψη του Οικουμενικού Πατριάρχη Βαρθολομαίου και του προκαθημένου της Ελλαδικής Εκκλησίας Αρχιεπισκόπου Αθηνών και Πάσης Ελλάδος Ιερώνυμου. Θα το ρίξω στην Παναγία. Από πού είσαι? Από τον Αγιάννη Κορόφου, ιστιαία Ευβίαση στο χωριό μου. Κατά τη διάρκεια της επίσκεψής του, ο Πατριάρχης Βαρθολομαίος είχε την ευκαιρία να συνομιλήσει με ανθρώπους που έχουν τύχει της πρόνοιας του Δήμου και να βοηθήσει ο ίδιος στη διανομή μαζί με τα παιδιά. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης στη συνέχεια ενημερώθηκε από τον Δήμαρχο Αθηναίων Νικήτα Κακλαμάνη και από τον Πρόεδρο του ΚΙΑΔΑ, Αντιδήμαρχο Λευτέρη Σκιαδά, για τη συνεργασία με την Εκκλησία της Ελλάδος και τον καθημερινό αγώνα των ανθρώπων αυτών για να προσφέρουν μια ζεστή μερίδα φαγητό σε όσους το έχουν ανάγκη. Μετά τη συνάντηση, ο κ. Βαρθολομαίος σε δήλωσή του σημείωσε σχετικά με την επίσκεψη. Είμαι ευγνώμων στον μακαριότατο Αρχιεπίσκοπο Αθηνών και Πάσης Ελλάδος, ο οποίος θέλησε να με οδηγήσει τα βήματά μου εδώ, να δω με τα μάτια μου αυτό το τεράστιο και θαυμάσιο κοινωνικό έργο, το οποίο επιτελείται σε αυτό το χώρο από την Εκκλησία της Ελλάδος, εν αρμονική συνεργασία με τον Δήμο Αθηναίων. Πλησίασα αυτούς τους ανθρώπους και είδα στα μάτια τους τον πόνο τους, τις ανάγκες που έχουν και την θαλπορή και την ανακούφιση που βρίσκουν από την αγάπη της Εκκλησίας και του Δήμου. Εκφράζω τον θαυμασμό μου, εκφράζω τη συγκίνησή μου, εκφράζω τα συγχαρητήριά μου και στον Μακαριότατο και στον κύριο Δήμαρχο για αυτή την ωραία χριστιανική κατά πάντα πρωτοβουλία την οποία ανέλαβαν να περιθάλψουν και να ανακουφίσουν τους ενδεείς αδελφούς μας, οι οποίοι βρέθηκαν εξιασδήποτε αφορμής στην Ελλάδα και έχουν ανάγκη βοηθείας, κατανοήσεως και συμπαραστάσεως. Η Εκκλησία, επιτελώντας αυτό το κοινωνικό έργο, δείχνει τον σεβασμό της, το ίδιο και ο Δήμος, προς το ανθρώπινο πρόσωπο. Δείχνουν τον σεβασμό τους προς την αξιοπρέπεια και την ιερότητα του ανθρωπίνου προσώπου, του κάθε ανθρωπίνου προσώπου, γενικώς, αδιακρίτως και ανεξαιρέτως. Το κάνουν δε με τόση αγάπη και με τόση διακριτικότητα, χωρίς να ταπεινώνουν, χωρίς να ευτελίζουν τους ενδεείς αυτούς αδελφούς μας. Γι' αυτό και η πράξη των και η προσφορά των αποκτά μεγαλύτερη αξία στα μάτια του Θεού. Θέλω να επαναλάβω τα συγχαρητήριά μου και να πω με μια λέξη ότι αποχωρώ εντεύθεν συγκλονισμένος για αυτά που είδα και έζησα. Ο Αρχιεπίσκοπος Αθηνών και Πάσης Ελλάδος Ιερώνυμος από την πλευρά του τόνισε: Εγώ, Παναγιώτατε, θα ήθελα να σας ευχαριστήσω διότι βρίσκεστε σήμερα ανάμεσά μας και μάλιστα σε αυτό τον χώρο μιας ταπεινής διακονίας. Όλη αυτή εδώ η εργασία που γίνεται, δηλαδή ένα πιάτο φαγητό στον άνθρωπο τον πεινασμένο και τον εμπερίστατο, είναι καρπός συνεργασίας της Εκκλησίας, του Δήμου, των εθελοντών αδελφών μας και γενικότερα πολλών ανθρώπων οι οποίοι συγκινούνται βλέποντας αυτήν την εικόνα. Σας ευχαριστούμε για την επίσκεψή σας και ακόμα περισσότερο σας ευχαριστώ για αυτή τη σκέψη, τις σκέψεις που μας είπατε για το πρόσωπο το ανθρώπινο. Και το σεβόμαστε και πρέπει να το διακονούμε. Εξάλλου, αν δεν κάνω λάθος, την ερχομένη Κυριακή είναι το Ευαγγέλιο, το κατεξοχήν Ευαγγέλιο που αναφέρεται
σε αυτά τα γεγονότα. Επίνασα και εδώ κατά εμιφαγή. Λοιπόν, πολλές ευχαριστίες και θα ήθελα να πω κάτι χωρίς να είναι υπόδειξη, ότι άλλο πράγμα είναι να κρίνεις, να αποφασίζεις και να κατακρίνεις από το καναπέ του σπιτιού σου, από το να βρίσκεσαι ανάμεσα σε αυτούς τους ανθρώπους, να τους βλέπεις και τότε να αποφασίσεις για το σκοπό της ζωής. Για τα παιδιά που συμμετείχαν στην προσπάθεια ήταν μια μοναδική εμπειρία, όπως άλλωστε και τα ίδια μας εκμυστηρεύτηκαν. Είναι κάτι που δεν το φανταζόμαστε καθόλου και πιστεύω ότι όλοι πρέπει να το ζήσουν αυτό το πράγμα, διότι σε ευαισθητοποιεί πάρα πολύ και είναι τελείως διαφορετικό να το ακούς και άλλο να το βλέπεις. Το νιώθεις μέσα σου και βλέπεις και την ευγνωμοσύνη των ανθρώπων να τους προσφέρεις. Και πιστεύω ότι είναι μια εμπειρία που δεν θα την ξεχάσουμε. Πραγματικά δεν το περιμέναμε, νομίζω. Παρ' όλα αυτά είναι ένας καλός χώρος, γιατί βρίσκονται δίπλα σε ανθρώπους που πραγματικά έχουν πάρα πολύ μεγάλη ανάγκη, από ό,τι φάνηκε και έξω εμείς. Να έρθουμε όλοι για να καταλάβουμε πόσο τυχεροί είμαστε για αυτά που έχουμε. Θα διοργανώνετε δηλαδή από πλευρά σας μια θελοντική προσπάθεια του δικού σας σχολείου ώστε να βρεθεί εδώ πέρα για να κάνει αυτή τη διανομή ξανά και ξανά? Βεβαίως. Μακάρι να μπορούσαμε να το κάνουμε και να το προσπαθήσουμε και με κάθε τρόπο που ο καθένας μας μπορεί να βοηθήσει. Είναι πολύ καλό να έρχονται τέτοια πράγματα στη δημοσιότητα. Ακριβώς επειδή βλέπουμε αυτούς τους ανθρώπους και το μόνο που κάνουμε να τους καταδικάζουμε. Επειδή οδηγούνται σε κάποιες πράξεις εγκληματικές, μόνο και μόνο επειδή πεινάνε. Και όταν εμείς μπορούμε να τους βοηθήσουμε να μην οδηγηθούν σε αυτές τις πράξεις και να τους δούμε με ένα άλλο μάτι, πιστεύω ότι το χαμόγελο που μας δίνουν όταν τους βοηθάμε είναι ότι καλύτερο. Ήταν συγκλονιστικό το πόσα άτομα έρχονται και μας είπανε και κάποιες ιστορίες που δεν πρωτάκουστες για μας. Προσπαθούμε όλοι να βοηθήσουμε. Πιστεύουμε ότι όσο μικρότεροι είμαστε και τα βλέπουμε αυτά τα γεγονότα, βγαίνουμε πιο πολύ έξω στον αληθινό κόσμο. Γιατί όλη η κοινωνία μας βοηθάει να μείνουμε στον εαυτό μας. Αλλά αυτή είναι η ουσία. Πρέπει να βλέπουμε τον κόσμο γύρω μας και πρέπει να βοηθάμε. Γιατί έτσι ολοκληρωνόμαστε και εμείς σαν άνθρωποι. Έχουμε ιδρύσει μια μικρή ομάδα φιλανθρωπική στο σχολείο που βοηθάμε. Θα υιοθετήσουμε 2 χωριά, Σιέρα Λεόν και στην Ινδία. Οπότε προσπαθούμε με αυτόν τον τρόπο να κάνουμε κάτι καλό και για ανθρώπους που βρίσκονται σε άλλες. Το κάνουμε στο σχολείο, αλλά βέβαια όποιος θέλει να συμμετάσχει ή να δωρήσει κάτι, ευχαρίστως μπορεί να έρθει σε επικοινωνία μαζί μας. Από την πλευρά του, ο πρόεδρος του Κέντρου Υποδοχής Αστέγων, Λευτέρης Κιαδάς, ερωτηθεί σχετικά με την επίσκεψη του Οικουμενικού Πατριάρχη, τόνισε. Σήμερα η μέρα είναι η σημαντικότερη από τότε που ιδρύθηκε το Ίδρυμα Αστέγων. Ο Οικουμενικός Πατριάρχης ευλόγησε τη δουλειά και το Ίδρυμά μας, χαιρέτησε τη συνεργασία με την Εκκλησία της Ελλάδος, είδε από κοντά τις υποδομές και το μέγεθος της προσφοράς, ενημερώθηκε από τον Δήμαρχο Αθηναίων και από τον Αρχιεπίσκοπο για τη δράση και τις δραστηριότητες που αναπτύσσουμε και νομίζω ότι βρισκόμαστε στο σωστότερο δρόμο. Πιστεύω δε ότι αυτό το έργο μετά και την επίσκεψη του Οικουμενικού Πατριάρχη θα πάρει τις διαστάσεις και θα χαιρετηθεί και από την ελληνική πολιτεία. Η προσπάθεια του Δήμου Αθηναίων και της Εκκλησίας θα συνεχιστεί με αμείωτη ένταση, όπως μας είπαν οι άνθρωποι που εργάζονται για την επιτυχή καθημερινή προσφορά στο συνάνθρωπο. Μία μόνο ευχή θα μπορούσε να συντροφεύει την προσπάθεια όλων όσων συμμετέχουν στο εγχείρημα. Μακάρι να βρουν περισσότερους εθελοντές αλλά και μιμητές σε αυτό το έργο που επιτελούν.